σου βάλει. Όχι, όχι, δεν έχεις πλάι. Enemy spot! Enemy spot! Εμείς έχουμε πέσει, δεν έχουμε πέσει κάτω. Head to the safe zone! Ακριβώς είσαι... Α, είσαι πάνω μου. Εγώ με το βρήκα. Heads up! Enemy dropping close! Πόσες φορές τον έστειλε τον παιδί στο νοσοκομείο, Ηλία? 10 σίγουρα. Ο Ηλίας στο νοσοκομείο. Got a gun! Την Παρασκευή έχω αγγλικά. Πω. Στο τρελοκομείο. Καλά, εδώ μιλάμε ψυχιατρό, θα πάμε μέχρι νοσοκομείο. Εσύ είσαι τέτοια. Πού είσαι, Μαρή? Δεν θα αφήσω να βρει. Τώρα είσαι το νούμερο 3 και εγώ το νούμερο 2. Πάμε στο 2 είμαι. Γιατί πρέπει να είσαι? Resources here! Έλα. Νο, είμαι το νούμερο. Μπρο, γιατί το κάνεις αυτό, υπάρχει λόγος, γιατί να το κάνεις? Να Δημητροπλήκα, αμάξι, έλα. Δεν το πήρε πολλά. Double kill. Δεν το πήρε. Πού είσαι ρε? Εδώ. Βλέπεις? Πίσω σου. Να δω, ωραία. Ωραία, οδήγα εσύ, τρέχα όμως. Τρέχω. Ωραία, θα κατάλαβα και Triple kill. Your team's absolutely unstoppable! Πάω το λάθος. Λοιπόν, εγώ πάω σε όλο. Αυτό One team's gone! Looks like their flame snuffed out. πίσω. Θα σε πολύ. Dominating. Πυροβόλα. Μην πας πίσω. Είναι όλα τα καθυστερημένα, μην πας πίσω. Ακούει το λες από εδώ. Πώς μπορώ να πάρω λεφτά, τι πατάω, phone ή telephone? हाय हाय रिवाइव करा रहा है कोई रिवाइव के बाद मारो Πατάω ρε για να πάρω देखना λεφτά. रिवाइव करा रहा Τι τρως ρε? Μπάνι. Έβησε μια φαμάρκη σίγουρα. Να δίκαιο καλύτερα εγώ. Τι? Να δίκαιο καλύτερα εγώ. Όχι. Εσύ θα με... γιατί εσύ θα με στείλεις μέσα στον κύκλο. Κοίτα. Κύκλος και εσύ θα με στείλεις μέσα στον κύκλο. Άντε ρε. Ακατάλληλο πράγμα. Γι' αυτό λέω να δίκαιο καλύτερα εγώ. Nice cross! Τράκα. Team elimination streak is looking hot! Πάμε με το αμάξι μετά. Πάμε με το αμάξι μετά. Rampage. Τι με το αμάξι? Τι με το αμάξι? Ναι, δεν έχω κάνει να πάμε. Killing spree. Είναι κατάλληλη κοπέλα, είναι Είναι σε πολύ φάει. Να την έπρεπε να κάνει το χαζομάρες. Όφιστεν. Όχι. No, πάει. Γιατί δεν το κάνεις αυτό, πρέπει. Killing spree. Σε βγήκα πάντως από τα μάξι. अगर ढील लगाऊंगा ना Εσύ, γιατί με πήρω εγώ. Γιατί δεν πήρα πολλά. मेरी बूटी को गरीना कुछ तो करो बूटी करनी चाहिए Πάμε στο αμάξι. Πού είναι το αμάξι? गरीना Το έχω πάρει βόδια. Έπαιζε στο κύκλο. Όχι, έχει κύκλο χάμω του κόμμα. Killing spree. चाचू जगह Πείτε με φως, πώς είναι και σημαίνει.
Μαρτίνο, Ναι, Μαρcέλου. Τι είναι! Τυρί. Γεια πάει. Δήμητρα, πας! Δήμητρα! Έτσι, βάει, Έχεις πεθάνει και δεν το ξέρεις, το ξέρεις. Τζον, Ξέρω. βάει. Με την ίδια κύκλος! Δήμητρα, παρακολούθα με πεθάνεις, please. Να δεις πώς παίζουν. Όχι! Ναι, πώς παίζουν σένα. Πες 2v2. Όχι τώρα πες με φίλοι. Όχι, γάμο το! Έλα ρε γαμώ το κέρατό μου μέσα ψοφάω η Έρμη και κάτσε. Θα μου ανάψει το καντιλάκι. Killing spree. Capturing the revival point. Κάνε το μαλακισμένο. Ήξερα κάτι άλλο. Ναι, όχι! Καλά να πας και κυνηγά. Εντάξει, σώθηκα. Πώς με παρακολουθεί? Α, με παρακολουθεί ο Λία. Δήμητρα, please. Πεθαίνω, please. Πώς χωρίς πηγαίνεις, κάμε και κάτσερι. Ψόφα. Όχι, ψοφά. Πάλι καλά, έφυγε. Μισό. Δήμητρα, έλα εδώ, που είσαι. Σου έχω. Με επανέφερε. Με επανέφερε στη ζωή. Όχι, τίποτα, να το. Killing spree. Δήμητρα, εδώ, σου έχουμε με το αμάξι. Πού πας ρε, γιατί να πας εκεί, υπάρχει λόγος, να πας μες στον κύκλο. Βουρτίκαρ. Να, κι εγώ με το αμάξι. Κι εγώ με τα μαγιά κατάλαβα. Η αλυσίδα μου είναι χρυσή. Τι κάνω, τι ακριβώς κάνω. Το έχω βάλει το δικό μου στον αμυντικό το πιλότο. One team's gone. Looks like their flames snuffed out. Δήμητρα, έχω κάψει αμάξι. Χαίστηκα. Θα πεις τώρα πόσο μου είναι ξέρει. Η Ράνια δεν παίρνει. Ποιος? Η Ράνια. One team's gone. Looks like their flames snuffed out. Killing spree. Έχουν αφήσει. Δήμητρα, έμειναν 12 άτομα. Άμα τα προβολήσαμε, πήραμε πουλια. Τι πήραμε? Πουλια. Ξέρεις τι είναι αυτό? Όχι. Εννοώ ότι πήραμε νίκη, νικήσαμε. Λοιπόν, αυτό το μαχαίρι δεν ξέρω πού το βάζουμε. Στο μεταξύ, Δήμητρα, να σου πω κάτι. Κάναμε σήμερα Enemy nearby τηλεφωνική detected. με... Flames blowing away. Who's gonna bring home the trophy? Αυτό το καλώδιο, πού το βάζουμε. Και λέει ο Λίας, θα σου λέγω πού το βάζουμε. Ο Πατρίδης σήμερα πήγε να Feel the heat? The arena's getting crazy. Σήμερα πήγε να κάνει το τέτοιο, πήγε να κάνει το, πώς λέγεται ρε, αυτή η κατασκευή που είχαμε κάνει, πήγε να κάνει φωτιά. Επειδή ο Παντελής κάτι έκανε. Ναι, άκου μία. One team's gone. Που έκαψε. Looks like their flames snuffed out. Νομίζω πως πήγα 9 level. Ναι ρε φίλε, αν ένα θες και πάω. Θα βρεις με το μάλα. Τι κάνεις? Έλα, είπες. One team's gone. Looks like their flames snuffed out. Μισό. Βγαίνω. Και κάθομαι. Πάρ' το αμάξι. Εσύ. Killing spree. Να κάνω. Τι να κάνω? The arsenal.
che gioca. Gorilla, gorilla. Ore drift taki Julia Papadopoulou εκεί που βλέπουμε τα Maxi Drive μέσα και χαράκι. Έχει φωτιά. Έρχεται φωτιά, θα πεθάνει αυτό. Άμα μας πετσοπίσει. Blazing showdown! The final champions bow be crowned! Kayak aneh ya saya. Excited ना इसका वैसे ही अच्छा ओके ओके गाइस चल के देखते हैं दूसरों के बिल्ड में क्या है इसका नाम तेरी बहन का मैंने ये साथ का खेल लिया जॉइन जॉइन सारे जॉइन को डाल देते हैं कोई बुलाएगा तो चले जाएंगे गाइस डाउन तो लग रहा है डाउनलोड 14 guys के इसमें नारुतो शिपुडिन या कुछ डेथ नोट ड्रैगन बॉल सी सुपर काई कोई सब देखना होगा आई हैव ऑल तो कहता नहीं मैं शायद तो नहीं या कोई पायरेटेड वेबसाइट बहुत सारी वेबसाइट है जाके देख सकते हो एक है टोनी स्ट्रीट एनिमे वर्ल्ड 9 एनिमे अगर ऑफलाइन बाकी चलो कोई नहीं अच्छा इनको करते हैं बात नहीं होनी चाहिए